Θανάση Τσίτσα, θα συνομιλήσουμε τώρα, όπως προαναγγείλαμε, με τον Υπουργό Εθνικής Άμυνας, τον κύριο Νίκο Παναγιωτόπουλο. Κύριε Υπουργέ, καλησπέρα σας. Καλησπέρα στους τηλεθεατές. Θέλω να ξεκινήσω, δεν ξέρω αν ακούγατε, μας μετέδωσε πριν από λίγο ο Θανάσης Τσίτσας από την Ουάσιγκτον, ότι ο Αμερικανός Υπουργός Άμυνας ανησυχεί διότι η Τουρκία απομακρύνεται από τη συμμαχία και εκδηλώνει και μία συμπεριφορά προκλητική. Θέλω να σας ρωτήσω αν έχετε κι εσείς ανάλογες ανησυχίες. Είναι γεγονός ότι υπάρχουν αυτοί οι προβληματισμοί στο εσωτερικό της συμμαχίας. Το ΝΑΤΟ βέβαια ως ΝΑΤΟ, ως οργανισμός, επιμένει να κρατά αυτή την πολιτική των ίσων αποστάσεων που φαίνεται και είναι τελικά άδικη απέναντί μας, απέναντι στην Ελλάδα, δεδομένου ότι ως συμμαχικός οργανισμός δεν έχει επινοήσει, δεν έχει σκεφτεί μηχανισμό κυρώσεων κατά κράτους μέλους που επιδεικνύει ορισμένη συμπεριφορά. Άλλο όμως το ΝΑΤΟ ως ΝΑΤΟ και άλλο ο Υπουργός Άμυνας Αμερικανικής Κυβέρνησης, ο οποίος και στην τελευταία σύνοδο των Υπουργών Αμήνης στις Βρυξέλλες πριν από ένα μήνα περίπου έσπευσε να στυλιτεύσει τη συμπεριφορά της Τουρκίας λόγω της εισβολής στη Βόρεια Συρία, λέγοντας ότι αυτή η κίνηση, μονομερής απόφαση Τουρκίας, όπως σας θυμίζω, κινδύνευσε και κινδυνεύει ακόμα να τεινάξει στον αέρα όλα τα κέρδη εναντίον του ISIS. Κατεγράφησαν αυτές οι ενστάσεις κατά της Τουρκίας. Είπε ο ΕΣΠΡΕ συγκεκριμένα ότι επρόκειτο για ανάρμοστη και ανεύθυνη συμπεριφορά. Από εκεί και πέρα δεν υπήρξαν βέβαια κυρώσεις της συμμαχίας. Είναι όμως καταγεγραμμένο ότι η Τουρκία επιδεικνύει συμπεριφορές, θα έλεγα, αντίθετες ή που υπονομεύουν αυτή την ίδια τη συνοχή του ΝΑΤΟ. Μία η απόκτηση των πυράβλων S-400 από τη Ρωσία. Άλλη μία η μονομερής ενέργεια της εισβολής στην Συρία. Για να μην μιλήσω βέβαια και για τη συμπεριφορά απέναντι στη σύμμαχο εντός των κόλπων του ΝΑΤΟ Ελλάδας, είναι κάτι το οποίο ασφαλώς και καταγράφεται στα διεθνή φόρα και τελικά νομίζω ότι οδηγεί σε συνδυασμό με την τελευταία ενέργεια με τη Λιβύη σε μια σχετική απομόνωση της Τουρκίας, η οποία όμως, όπως καταλαβαίνετε, λειτουργώντας σύμφωνα με τους νόμους της ισχύως, επιμένει και κλιμακώνει τις προκλήσεις, ιδίως εναντίον της χώρας μας. Κύριε Υπουργέ, πού μπορούν να φτάσουν αυτές οι προκλήσεις? Ανησυχείτε για το ενδεχόμενο ενός θερμού επεισοδίου? Να σας πω κάτι, τίποτα δεν μπορεί να αποκλειστεί, αλλά από εκεί και πέρα η Ελλάδα κάνει τη δουλειά της. Την κάνει τη δουλειά της διά του Πρωθυπουργού και του Υπουργού Εξωτερικών, υπεύθυνοι για την άσκηση εξωτερικής πολιτικής της χώρας, που επικοινωνούν, αν θέλετε, τα εθνικά μας δίκαια και την επιχειρηματολογία, την ισχυρή επιχειρηματολογία της χώρας μας, παντού. Και κινητοποιούν και διπλωματικά κανάλια επικοινωνίας, συνεργοποίησης όλων των συμμάχων. Η Ελλάδα δεν είναι μόνη σε αυτό το παιχνίδι, ανήκει σε συμμαχίες και έχει συμμάχους, οι οποίοι καταγράφουν και αξιολογούν. Η δική μας δουλειά στο Υπουργείο Άμυνας από εκεί και πέρα είναι να μεριμνούμε και να εξασφαλίζουμε την ετοιμότητα και το αξιόμαχο των ενόπλων δυνάμεων της χώρας, που είναι ο βραχίωνας της αποτρεπτικής ισχύως της χώρας. Οι ισχυρές ένοπλες δυνάμεις σημαίνει ισχυρή αποτρεπτική ισχύς, και αποτρεπτική ισχύς είναι η δημιουργία της πεποίθησης σε οποιοδήποτε ότι το κόστος ανάληψης μιας κίνησης, ιδίως σε επίπεδο στρατιωτικής εμπλοκής, θα είναι πολύ μεγαλύτερο από το όφελος. Επειδή όμως μετά από 10 χρόνια μεγάλης οικονομικής δυσκολίας και περικοπής του προϋπολογισμού για αμυντικές δαπάνες στη χώρα, όπως και αν το κάνουμε πρέπει να πάρουμε αποφάσεις και να κάνουμε κινήσεις, και γρήγορα μάλιστα, αυτή είναι η δουλειά που εντατικοποιούμε αυτήν ακριβώς τη στιγμή. Θυμίζω ότι την περασμένη Παρασκευή περάσαμε από τη Βουλή ένα σχέδιο νόμου που μεταξύ άλλων ρυθμίζει ένα μεγάλο πρόγραμμα αναβάθμισης των αεροπλάνων των μαχητικών F-16 στην πιο προηγμένη εκδοχή αυτού του τύπου αεροσκάφους παγκοσμίως σήμερα, καθώς και σε μια συμφωνία πλαίσιο με τη γαλλική πλευρά, τις κατασκευάστριες γαλλικές εταιρείες υπό την εποπτεία της γαλλικής κυβέρνησης, για να ξαναρχίσει η απρόσκοπτη, η εν συνεχεία υποστήριξη των Μοιράζ μας, που είναι άλλος ένας πολύ σημαντικός βραχίωνας της πολεμικής μας αεροπορίας, ιδιαίτερα χρήσιμος λόγω συγκριτικών πλεονεκτημάτων των αεροσκαφών αυτών. Στον καινούριο προϋπολογισμό θα είναι αυξημένες οι αμυντικές δαπάνες και σε τι βαθμό? Τι χρειάζεται αυτή τη στιγμή
Τι ποσά χρειάζονται ώστε οι ένοπλες δυνάμεις να είναι στο καλύτερο δυνατό σημείο που μπορούμε? Ακούστε, οι αμυντικές δαπάνες κατά τον προϋπολογισμό του 20 βρίσκονται στα ίδια ακριβώς επίπεδα, τα 530 εκατομμύρια κατ' έτος εξοπλιστικά, όπως και πέρυσι. Από εκεί και πέρα όμως έχει ανοίξει μια συζήτηση, η οποία γίνεται και σε επίπεδο βέβαια Πρωθυπουργού και Υπουργείου Οικονομικών, για ενίσχυση του προϋπολογισμού των ενόπλων δυνάμεων για αμυντικές δαπάνες. Στη διάρκεια εκτέλεσης αυτού του προϋπολογισμού βλέπω και πάρα πολλούς βουλευτές, γιατί μόλις τώρα βγήκα από την αίθουσα της Βουλής, όπου διεξάγεται η συζήτηση για τον προϋπολογισμό, που ανοιχτά πλέον ζητάνε ενίσχυση του προϋπολογισμού του Υπουργείου Άμυνας για αμυντικούς εξοπλισμούς. Έχω πει και εγώ επανειλημμένος ότι τώρα είναι η ώρα για να αναβαθμιστούν εξοπλιστικά ένοπλες δυνάμεις μας. Θεωρώ ότι αυτό είναι εφικτό, κατόπιν συνεννοήσεως βέβαια με το αρμόδιο για τα λεφτά, για να το πω έτσι σχηματικά, Υπουργείο Οικονομικών. Εμείς σαν Υπουργείο προτεραιοποιούμε τις απαιτήσεις των ενόπλων δυνάμεων κατά κλάδος, με κριτήριο, αν θέλετε, τον βαθμό αναγκαιότητας και κατεπήγοντος. Έχουμε επισημάνει τις επίγουσες ανάγκες που πρέπει να καλυφθούν στο πολεμικό ναυτικό, στην πολεμική μας αεροπορία, στο στρατό ξηράς. Προτεραιοποιούμε τις ανάγκες και προχωράμε με υποβολή προτάσεων στο γραφείο του Πρωθυπουργού και βέβαια στο Υπουργείο Οικονομικών, προκειμένου να κάνουμε τις κινήσεις μας. Δεν υπάρχει λόγος πανικού, δεν υπάρχει λόγος βιασύνης, αλλά ασφαλώς οι ρυθμοί αυτών των κινήσεων τώρα εντατικοποιούνται. Γιατί άλλος χρόνος για χάσιμο δεν υπάρχει. Η στρατιωτική θητεία, κύριε Υπουργέ, μπορεί να πρέπει να αυξηθεί? Να σας πω κάτι, επί του παρόντος δεν υπάρχει τέτοιο ζήτημα. Και όταν λέω επί του παρόντος δεν σημαίνει ότι αύριο μπορεί να υπάρξει. Ασφαλώς, και έχω πει επανειλημμένως ότι περιμένουμε τις προτάσεις της στρατιωτικής ηγεσίας. Πάντα λειτουργούμε σύμφωνα με αυτό που μας εισηγείται η στρατιωτική ηγεσία και αποφασίζουμε βέβαια σε επίπεδο ασφαλώς μεγάλων αποφάσεων, ειδικά πριν τα εξοπλιστικά. Εμπλέκεται, όπως καταλαβαίνετε, αποφασίζει και ο Πρωθυπουργός. Εμείς ηγούμαστε. Ως προς τη θητεία, θα έλεγα ότι χρειάζονται πιο στοχευμένες παρεμβάσεις, ας πούμε σε επίπεδο πρόσληψης μόνιμων στελεχών των ενόπλων δυνάμεων, είτε με τους λεγόμενους ΕΠΟΠ, είτε με τους ΣΟΒΑ, τους οπλίτες βαρχίας ανακατάταξης, οι οποίοι στοχευμένα θα ενισχύσουν κάθε κλάδο σε συγκεκριμένους αριθμούς, παρά ζήτημα αυτή την ώρα αύξησης θητείας των κληρωτών και στρατευσίμων. Οι ένοπλες δυνάμεις χρειάζονται, όπως σας είπα, έξυπνες και στοχευμένες παρεμβάσεις. Μάλιστα. Έτσι ώστε να βαθμιστεί και το προσωπικό, αλλά και τα αμυντικά μας συστήματα, οι εξοπλισμοί μας. Πείτε μου κάτι ακόμη, κύριε Υπουργέ. Είναι ένα ερώτημα που είναι στα στόματα όλων αυτή την περίοδο. Αν τυχόν ο Ερντογάν στείλει ένα ερευνητικό πλοίο, ένα γεωτρύπανο σε χώρο που τώρα καθορίσανε μαζί Άγκυρα και Λιβύη, με αυτή την παράνομη μεταξύ τους συμφωνία. Εκεί πώς μπορούμε να αντιδράσουμε, αν αυτή η κίνηση πλήττει εθνικό μας συμφέρον? Θα σας παραπέμψω στην ξεκάθαρη δήλωση του Πρωθυπουργού ότι η Ελλάδα θα κάνει αυτό που πρέπει για να υπερασπιστεί τα κυριαρχικά της δικαιώματα, μέχρι κεραίας. Και δεν θα πείτε τίποτε άλλο και ορθά δεν θα πείτε τίποτε άλλο. Τώρα θέλω να ρωτήσω... αυτό που πρέπει, κύριε Χατζηνικολάου, και νομίζω αυτό είναι αρκετά σαφές. Θέλω να σας ρωτήσω τι γίνεται σε σχέση με το πολεμικό μας ναυτικό και τις φρεγάτες. Έχει ανοίξει μια συζήτηση περί του ενδεχομένου προμήθειας 2 φρεγατών Μπελαρά από τη Γαλλία. Ακόμη όμως κι αν υπογράψουμε αύριο το πρωί με την Γαλλία, το πρώτο